Πριν την έναρξη της σχολικής περίοδου, καλεστήκατε να αντιμετωπίσετε ένα πρόβλημα το οποίο προέκυψε με το ΕΠΑΛ Αρνέα. Σήμερα βρισκόμαστε εδώ, βλέπουμε ότι γίνεται εγκατάσταση οικίσκων, οι οποίοι θα καλύψουν τις ανάγκες των αιθουσών που χρειάζεται για τα μαθήματα του ΕΠΑΛ. Πόσο έχει συμβάλει η Ελληνικός Χρυσός? Κοιτάξτε, όπως σωστά είπατε, θυμίζουμε ότι το Σεπτέμβριο, δηλαδή λίγες μέρες πριν την έναρξη της σχολικής χρονιάς, αναγκαστήκαμε να κλείσουμε το επαγγελματικό λύκειο της Αρνέας, τη μεγαλύτερη διδακτική μονάδα του Δήμου Αριστοτέλη, γιατί μέσα από μια μελέτη στατικής επάρκειας που εκπονήσαμε απεδείχθη ότι το σχολείο δεν στέκεται, δεν είναι επαρκές. Άρα χρειάστηκε άμεσα να γίνει η μετεγκατάσταση των παιδιών του ΕΠΑΛ στο κτίριο του Γενικού Λυκείου. Όμως και πάλι εκεί δεν επαρκούσε ο χώρος, άρα έπρεπε να γίνουν πολλές εργασίες τροποποίησης του χώρου του Γενικού Λυκείου και ταυτόχρονα να προμηθευτούμε και αίθουσες προκειμένου να ολοκληρωθεί η μετεγκατάσταση. Θα σας πω λοιπόν ότι το σύνολο της δαπάνης που χρειάστηκε να γίνει μέσα στους τελευταίους 4 μήνες αγγίζει τις 300.000 ευρώ. Έγιναν πάρα πολλές οικοδομικές, υδραυλικές, ηλεκτρολογικές εργασίες στο ήδη υπάρχον κτίριο, ενώ ταυτόχρονα αγοράστηκαν και σήμερα ολοκληρώνεται η τοποθέτησή τους για 4 αίθουσες προκατασκευασμένες, οι οποίες θα μείνουν στην περιουσία του Δήμου. Αυτό λοιπόν, αυτή τη δαπάνη την κάλυψε ο Ελληνικός Χρυσός μέσα από το πρόγραμμα εταιρικής κοινωνικής ευθύνης και νομίζω ότι είναι ιδιαίτερα σημαντικό και η συμβολή τους στην προκειμένη περίπτωση, γιατί σύμφωνα με τους κανόνες τους δημοσιονομικούς θα καθυστερούσαμε πολύ να μπορέσουμε να βρούμε αυτά τα κονδύλια. Άρα και ως προς το ύψος της δαπάνης είναι σημαντική η συμβολή του Ελληνικού Χρυσού, αλλά και για το γεγονός ότι κινηθήκαμε με ιδιωτικά ουσιαστικά κριτήρια πέραν από τους δημοσιονομικούς κανόνες και μπορέσαμε και καλύψουμε μια ανάγκη η οποία είναι έτσι και αλλιώς πάρα πολύ άμεση, η εγκατάσταση των παιδιών προκειμένου να εξελιχθεί η σχολική χρονιά. Άρα αποφεύγετε και τις χρονοβόρες διαδικασίες που απαιτούν όταν μια διαδικασία γίνεται μέσα από το δημόσιο. Έτσι. Ακριβώς αυτό συνέβη και νομίζω ότι τα πήγαμε εξαιρετικά σε αυτή την περίπτωση και από Δευτέρα θα είμαστε έτοιμοι τα σχολεία μας να λειτουργήσουν με ακόμα καλύτερο τρόπο. Τώρα για το παλαιό κτίριο, είπατε ότι ξεκινήσαν οι εργασίες παράλληλα εκεί. Πότε βλέπετε να ολοκληρωθούν? Λοιπόν, να πούμε ότι είναι σε φάση ολοκλήρωσης και οι τελευταίες αδειοδοτήσεις και οι μελετητικές λεπτομέρειες για ένα πολύ μεγάλο έργο που αγγίζει τα 3 εκατομμύρια ευρώ. Αυτό το έργο θα έχει και αρχιτεκτονική ανακαίνιση του κτηρίου και ενεργειακή αναβάθμιση και το κυριότερο τη στατική του επάρκεια. Είμαστε στη συζητήση με τη διαχειριστική αρχή του ΕΣΠΑ και νομίζω ότι θα καταφέρουμε να χρηματοδοτηθούμε προκειμένου να γίνει ένας διαγωνισμός και να ξεκινήσει το έργο. Επομένως, τους επόμενους 2 μήνες πιστεύω ότι θα έχουμε νέα σε σχέση με την χρηματοδότηση και την δημοπράτηση του έργου.